Ακόμη και στο κτίριο του ΙΚΑ Βόλου, της υπηρεσίας δηλαδή που φροντίζει κατεξοχήν για την υγεία των πολιτών, έχει τοποθετηθεί κεραία κινητής τηλεφωνίας, χωρίς τη σχετική άδεια των αρμόδιων πολεοδομικών υπηρεσιών. Οι εικόνες που κατέγραψε σήμερα ο φακός της TRT στην ταράτσα του κτιρίου είναι χαρακτηριστικές και επιβεβαιώνουν τη λίστα με τις 27 κεραίες που έχουν εγκατασταθεί παράνομα σε ολόκληρο το διευρυμένο Δήμο Βόλου. Τη σχετική λίστα δημοσιοποίησε ο αντιδήμαρχος Πολεοδομίας Νίκος Μόσχος, που δεν έκρυψε την έκπληξή του για την εγκατάσταση σταθμού βάσης κινητής τηλεφωνίας, όπως λέγεται, στην ταράτσα του ΙΚΑ Βόλου. Πραγματικά και εμάς, έτσι, και εμένα προσωπικά μου έχει δημιουργήσει έκπληξη. Δεν περίμενα ότι θα βρίσκαμε σε τέτοιο κτίριο κεραία. Όντως φαίνεται ότι εκεί πέρα υπάρχει εγκαταστημένη κεραία κινητής τηλεφωνίας και εκεί φυσικά θα υπάρχει αυτοψία και εκεί φυσικά αν διαπιστωθεί ότι δεν υπάρχει άδεια, που δεν υπάρχει, και εκεί θα καταγραφεί ως αυθαίρετη. Φυσικά δεν υπάρχουν εξαιρέσεις, είτε είναι δημόσια είτε ιδιωτικά κτίρια. Ο Αντιδήμαρχος Πολεοδομίας ζήτησε από τις αρμόδιες υπηρεσίες της περιφέρειας μια αναλυτική καταγραφή όλων των κεραιών κινητής τηλεφωνίας που έχουν εγκατασταθεί παράνομα, καθώς δεν διαθέτουν πολεοδομική άδεια. Με δεδομένες τις αποφάσεις των πρώην Δημοτικών Συμβουλίων Βόλου και Νέας Ιωνίας για την απαγόρευση εγκατάστασης κεραιών κινητής τηλεφωνίας εντός αστικού ιστού, η Διεύθυνση Πολεοδομίας θα ξεκινήσει άμεσα τις διαδικασίες για την αποξήλωσή τους. Η περιφέρεια ανταποκρίθηκε αμέσως, μας έστειλε τη λίστα με τις κεραίες που έχουν αδειοδοτηθεί περιβαλλοντικά και αυτές που πρόκειται να αδειοδοτηθούν, δηλαδή αυτές που έχουν καταθέσει μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, και στα πλαίσια αυτά ήδη συντονιζόμαστε να γίνει, ειδικά στις κεραίες που έχουμε δει ότι είναι εντός οικισμών, δηλαδή σε κατοικημένες περιοχές, να γίνει άμεσα αυτοψία από το αρμόδιο τμήμα αυθαιρέτων, να τις εντοπίσουμε, να καταγραφούν ως αυθαίρετες και να κινηθεί όλη η νόμιμη διαδικασία που έχουμε εμείς σαν αρμοδιότητα σαν Δήμος. Παράνομες κεραίες κινητής τηλεφωνίας υπάρχουν σχεδόν σε όλους τους περιφερειακούς δήμους και βέβαια σε πολλά κεντρικά σημεία του πολεοδομικού συγκροτήματος. Πιο χαρακτηριστικές περιπτώσεις είναι βέβαια αυτές του ΙΚΑ Βόλου, πολύ γνωστού ξενοδοχείου στην καρδιά της πόλης, του Πανθεσσαλικού Σταδίου καθώς και του κτηρίου του ΟΤΕ, πίσω ακριβώς από το σχολικό συγκρότημα των Τρίτου Γυμνασίου και Λυκείου Βόλου, όπου πριν από αρκετά χρόνια η τότε Δημοτική Αρχή έκανε ολόκληρη επιχείρηση για την αποξήλωση κεραίας κινητής τηλεφωνίας.